Κύριε Καλλιόπη, εδώ πέρα, από εδώ, σπάσανε εδώ την πόρτα δηλαδή, ναι. Μπήκα στο δωμάτιό σας μέσα. Ναι. Εδώ από εδώ στο σαλόνι πειράξαν τίποτα? Όχι. Μόνο εδώ μέσα δηλαδή, στο δωμάτιο. Μέσα, ναι. Με την πόρτα σπάσανε, είναι εδώ, είναι σπασμένη. Και ήρθαν οι αστυνόμοι εδώ πέρα να πάρουν δαχτυλιτικά αποτυπώματα? Όχι, κανένας. Ήρθε καμία αστυνομία εδώ πέρα, τίποτα? Όχι, αφού δεν μας πήραν λέει τίποτα. Από λεφτάκια. Για ανοίξτε λίγο την πόρτα να δούμε μέσα. Το δωματιό. Ναι, ναι. Περίμενα εδώ το κρεβάτι πως είναι μισό. Στρωμένο. Έτσι θα το πω από την μέσα. Εδώ κύριε να πούμε, ωραία. Εδώ από πίσω έχει Πακιστανούς εντωμεταξύ, το ξέρεις, είναι ολόκληροι 12-13 άτομα σε ένα δωμάτιο. Πήρες. Ναι. Και τι σου κάνανε εδώ μέσα, πού ψάξα μέσα, τα ντουλάπια, όλα αυτά, ξέρω εγώ. Όλα αυτά εδώ πέρα, κοίταξε. Όλα εδώ τα ρούχα, όλα αυτά τι είχα, όλα εδώ πέρα ήταν όλα πεμένα κάτω. Όλα εδώ. Μάλιστα. Και από εκεί και από εκεί και από μέσα. Και τις ντουλάπες όλα, όλα, τα πάντα. Κοίτα. Όλα ήταν πεμένα. Αφού μου λέει μια κοπέλα, γειτόνισσα η Αλβανέζα, πώς τα μαζέψεις λέει όλα αυτά, ποιος σου βοήθησε? Εγώ η κόρη μου, δεν μου βοήθησε. Μπράβο, ισανότερα. Αυτά. Ισανότερα. Δουλάπες δεν υποστάρουν, όλα είναι άσχετα. Και ακόμα ήσαν τα κακά μας, με οι κακίδες. Και πήρατε τηλέφωνο και δεν ήρθε και αναγκαστήκατε και πήγατε εσείς κάτω, στο τμήμα. Κατευθείαν πήγε ο γιος μου κάτω. Κατευθείαν. Ο γιος σου πήγε. Μετά ειδοποιήσαν, ήρθαν από εδώ τίποτα αστυνομικοί? Του είπανε λέει ότι αφού δεν... Κοίτα εδώ, πήρες αυτά? Ναι, να βλέπω εδώ. Ναι. Εδώ μπήκαν αγρίμια με τους κασμάδες εδώ μέσα να τα σπάσουν όλα. Ναι, με τον κασμά ήτανε. Αγρίμια. Και τα πόμολα και όλα. Εδώ από πίσω για τους Πακιστανούς πρέπει να τους ειδοποιήσουμε, να ειδοποιήσουμε την αστυνομία. Είναι 12-13 άτομα σε ένα δωμάτιο μέσα. Εδώ από πίσω από το σπίτι σας. Αφού δεν είδα, δεν ξέρω τι να πω παιδί μου. Δεν ξέρω, δεν ήμουν. Δεν είδα κανένα. Ωραία. Αστυνόμευση να πούμε εδώ πέρα στη Ρόδο είναι, πάμε καλά.